Είναι μάλλον άσκοπο να προσπαθήσω να μετρήσω πόσα ξεχωριστά βίντεο για smartwatch έχω κάνει τα τελευταία χρόνια, αφού προσπαθώ όσο είναι δυνατόν να καλύψω όλο και περισσότερα από αυτά από οποιαδήποτε εταιρεία και πάντα μιλάμε για smartwatch, για έξυπνα ρολόγια που εισάγονται επίσημα στη χώρα μας. Το επίσημα εδώ έχει σημασία, παρότι δεν αφορά απαραίτητα το συγκεκριμένο βίντεο. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι επίσης τυχαίο ότι αυτή τη στιγμή στο πλάνο, εκτός από το Watch GT3 SE, το οποίο προφανώς ο τίτλος δηλώνει ότι θα δούμε στη συνέχεια του συγκεκριμένου βίντεο, έχω το Watch GT3 Pro, το Watch 3 Pro και το Watch GT Runner της Huawei. Αν αφήσουμε προς το παρόν στην άκρη την Huawei συγκεκριμένα, είναι γεγονός ότι η αγορά έχει πολλά διαφορετικά smartwatch πλέον διαθέσιμα ανάλογα με τα χρήματα που θέλει να διαθέσει κανείς και με τις δυνατότητες που χρειάζεται στην καθημερινότητά του. Αυτό βέβαια δεν είναι απαραίτητα κακό, μάλλον δεν είναι κακό σε καμία απολύτως περίπτωση, ενώ αν πει κανείς ότι πολλά από αυτά έχουν πολλές ομοιότητες στις δυνατότητες που προσφέρουν, ναι, είναι επίσης γεγονός. Ένα ρολόι όμως είναι ένα αρκετά διαφορετικό πράγμα από ένα τηλέφωνο, από ένα τάμπλετ, από ένα φορητό υπολογιστή. Για πολλοί κόσμο το ρολόι που έχει στο χέρι του είναι μεταξύ άλλων θέμα στυλ και προτίμησης σε σχεδιασμό και εμφάνιση. Οπότε για τη Huawei συγκεκριμένα, να επιστρέψουμε τώρα στην Huawei και πάλι, τα τρία διαφορετικά smartwatch της εταιρείας που έχω μπροστά μου, τα οποία μπορεί να πει κανείς ότι οι περισσότερες από τις δυνατότητες τους είναι κοινές, δεν είναι απαραίτητα μειονέκτημα, αφού με αυτόν τον τρόπο η εταιρεία εγγυάται εκτός των άλλων ότι οποιοδήποτε ρολόι της και αν επιλέξει κανείς δεν θα θυσιάσει κάτι ιδιαίτερο στις δυνατότητες που θα πάρει και θα διαλέξει αυτό που ταιριάζει στα χρήματα που θέλει να διαθέσει αλλά και στο σχέδιο και το στυλ που έχει το ρολόι που θέλει να φοράει. Καλησπέρα λοιπόν και πάλι με ένα ακόμα βιντεάκι. Ναι, με ένα ακόμα smartwatch που έχω στα χέρια μου και όλη αυτή η εισαγωγή ήταν για να δικαιολογήσω μεταξύ άλλων το ότι βλέπουμε ένα βίντεο ακόμα αυτού του είδους. Το Watch GT3 SE που έχω αυτή τη φορά στα χέρια μου εδώ και αρκετές ημέρες για να είμαι ειλικρινής και το φοράω σαν το ρολόι που έχω καθημερινά στο δικό μου χέρι, είναι μία ακόμα πρόταση από την εταιρεία με όλες τις δυνατότητες που έχει το GT Runner, το GT3 και σχεδόν όλες τις δυνατότητες που έχει το GT3 Pro, εξαίρεση αποτελεί το καρδιογράφημα που δεν υπάρχει έτσι κι αλλιώς σε όλα τα υπόλοιπα ρολόγια της σειράς. Τώρα, για όποιον εδώ θέλει να παρατηρήσει ότι το GT3 SE είναι αρκετά όμοιο με το Huawei Watch GT Runner, είναι αρκετά ομοία ρολόγια, έχουν μια διαφορά στην τιμή και στην εξωτερική τους εμφάνιση και αυτό γιατί, όπως είπα και λίγο νωρίτερα, η Huawei θεωρεί σωστά κατά τη γνώμη μου ότι το να έχει πολλές διαφορετικές επιλογές στην αγορά διαθέσιμες είναι προτιμότερο στο καθένας να βρει το ρολόι που του ταιριάζει. Και στο GT3 SE λοιπόν, η έμφαση έχει δοθεί στον πιο σπορ σχεδιασμό αν μη τι άλλο και είναι και εντυπωσιακά ελαφρύ, κατά το οποίο για πολύ κόσμο είναι σημαντικό όταν το φοράει στο χέρι του για πολλές ώρες, είτε αθλείται είτε όχι. Σε όλα τα υπόλοιπα, όπως θα δούμε στη συνέχεια του βίντεο, το GT3 SE δεν κάνει κάποια ουσιαστική παραχώρηση και προσφέρει όλα όσα μας έχει συνηθίσει η εταιρεία. Τώρα, παρότι σε γενικές γραμμές το τεχνικό κομμάτι σε ένα smartwatch δεν έχει απαραίτητα τόσο σημασία, η Huawei εδώ και αρκετά χρόνια έχει αντιληφθεί ότι κάποια τουλάχιστον στοιχεία ενός smartwatch έχει σημασία να είναι όσο το δυνατόν καλύτερα. Η οθόνη λοιπόν και εδώ είναι ακριβώς η ίδια με αυτή που έχουν τα υπόλοιπα ρολόγια της εταιρείας στη 1,43 ίντσες, τυπικά όπως μπορεί να μετρηθεί μια στρογγυλή οθόνη με αυτόν τον τρόπο, με ανάλυση 466x466 πίξελ, που και αυτό έχει τη δική του σημασία, αφού σε μια τόσο μικρή σε μέγεθος οθόνη έχει μια λεπτομέρεια απεικόνησης που από όσο κοντά και αν κοιτάξουμε ρεαλιστικά την οθόνη του Watch GT3 SE, θα διαπιστώσουμε ότι η λεπτομέρεια και η ευκρίνεια που έχει, είτε μας δείχνει το Watch Face είτε κάποια ειδοποίηση, είναι σαφώς αυτή που πρέπει να έχει. Και για να κλείσω, τη μικρή αυτή έτσι κι αλλιώς αναφορά στα τεχνικά χαρακτηριστικά, το Watch GT3 SE τρέχει το Harmony OS 3.0, την νεότερη έκδοση του λειτουργικού συστήματος που αναπτύσσει η εταιρεία για wearable προϊόντα και όχι μόνο. Αντίστοιχα, την ίδια έκδοση τρέχει πλέον και το Watch GT3 Pro και σταδιακά θα γίνει διαθέσιμη και σε άλλα ρολόγια της εταιρείας. Τώρα, αν αφήσει και αυτό κανείς στην άκρη, στο πρακτικό κομμάτι, το είπα και νωρίτερα, δεν θυσιάζει καμία από τις δυνατότητες που έχουμε συνηθίσει το GT3 SE, μεταξύ αυτών περιλαμβάνει και ηχείο και μικρόφωνο, τα οποία είναι απαραίτητα για να το χρησιμοποιούμε να μιλάμε στο τηλέφωνο, κάτι που προσωπικά τουλάχιστον τον τελευταίο καιρό κάνω πιο συχνά από την παλιότερα και έχω διαπιστώσει ότι σε κάποιες περιπτώσεις βολεύει, αφού ένα σειρματοακουστικό προφανώς είναι προτιμότερο, πρέπει όμως να ψάξεις να το βρεις, ενώ ένα ρολόι όταν θέλεις πολύ γρήγορα να απαντήσεις στο τηλέφωνο για να πεις σε κάποιον ακόμα και ότι δεν μπορείς να μιλήσεις εκείνη τη στιγμή, είναι πάντα στο χέρι σου, απαντάς την κλίση, μιλάς πολύ σύντομα και το κλείνεις και πάλι. Μια ιδιαιτερότητα τώρα παρόλα αυτά που έχει το Watch GT3 SE είναι ότι τα πλήκτρα χειρισμού στο δεξί του μέρος
είναι ένα πλήκτρο στην κάτω δεξιά πλευρά και η περιστρεφόμενη κορώνα που έχουν τα υπόλοιπα ρολόγια της εταιρείας, η οποία εδώ λειτουργεί αποκλειστικά και μόνο σαν πλήκτρο, δεν περιστρέφεται ή μάλλον δεν αντιδρά στην περιστροφή. Ο κύριος τρόπος χειρισμού του είναι προφανώς η οθόνη αφής, το οποίο βέβαια εδώ που τα λέμε ανάλογα με το τι κάνει κανείς δεν είναι απαραίτητα και τόσο σημαντικό μειονέκτημα. Και ένα ακόμα χαρακτηριστικό ή μάλλον σύνολο δυνατοτήτων, το οποίο η Huawei σωστά επέλεξε να διατηρήσει ακριβώς το ίδιο στο Watch GT3 SE, είναι το σύνολο των αισθητήρων που έχει στο πίσω μέρος του για να μετράει με ακρίβεια τους παλμούς, την περιεκτικότητα του αίματος σε οξυγόνο, την ποιότητα και τη διάρκεια του ύπνου μας και όλα και πάλι το τονίζω που έχουμε συνηθίσει, με εξαίρεση το καρδιογράφημα που παραμένει αποκλειστικότητα στο GT3 Pro και στο GT3 Pro στη γυναικεία έκδοση του. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν το Watch GT3 SE προσφέρει όλες τις δυνατότητες που έχουμε συνηθίσει και στη συνέχεια τις καταγράφει και μας τις εμφανίζει στην εφαρμογή του Huawei Health, την οποία θα δούμε και στη συνέχεια του βίντεο. Και παρότι τόση ώρα βλέπουμε στο πλάνο του βίντεο το Mate 50 Pro, το εντυπωσιακό φωτογραφικά και όχι μόνο τηλέφωνο της εταιρείας, λέω εδώ να κάνω κάτι λίγο διαφορετικό. Η συσκευή που ως γνωστόν χρησιμοποιώ σαν βασικό μου τηλέφωνο εδώ και λίγο καιρό είναι το Galaxy Z Fold 4 της Samsung και σε αυτό έχω κανονικά συνδεδεμένο το GT3 SE χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα και είναι μια καλή ευκαιρία να το δούμε αυτό και στην πράξη. Το μόνο που χρειάζεται να κάνει κανείς λοιπόν σε οποιοδήποτε Android smartphone και σε συσκευή της Apple που το έχουμε δει σε ξεχωριστό βίντεο για να χρησιμοποιήσει ένα έξυπνο ρολόι της εταιρείας είναι να βρει και να εγκαταστήσει την εφαρμογή του Huawei Health, η οποία υπάρχει κανονικά στο Play Store. Αφού την εγκαταστήσουμε όμως, θα μας ενημερώσει ότι υπάρχει μια νεότερη διαθέσιμη έκδοσή της, θα την κατεβάσει μόνη της και θα την εγκαταστήσει στο τηλέφωνό μας. Στη συνέχεια, με την ίδια συνηθισμένη, μπορεί να πει κανείς, διαδικασία που χρησιμοποιείται σε όλα τα ρολόγια της εταιρείας εδώ και χρόνια, κάτι που είναι πλεονέκτημα, γιατί αν το έχει κάνει κάποιος μία φορά, δεν χρειάζεται να ψάχνει πώς θα το κάνει και την επόμενη, μπορούμε να συνδέσουμε το ρολόι μας στη συσκευή και στη συνέχεια να εκμεταλλευτούμε όλα όσα έχει να προσφέρει. Και τυπικά, για όσους δεν έχουν δει κάποιο προηγούμενο βίντεο για ρολόι της Huawei, πάμε να δούμε λίγο πιο αναλυτικά τις δυνατότητες που έχει η εφαρμογή του Huawei Health. Προφανώς μας εμφανίζει το ρολόι που είναι συνδεδεμένο, αυτή τη στιγμή σε μένα τουλάχιστον είναι το GT3 SE, την κατάσταση της μπαταρίας του, τα βήματα που έχουμε κάνει, όχι ιδιαίτερα πολλά σήμερα για να είμαι ειλικρινής, τις θερμίδες που έχουμε κάψει, επίσης όχι πολλές, και την απόσταση κατ' εκτίμηση που έχουμε διανύσει. Μπορούμε να διαλέξουμε ένα διαφορετικό watch face από αυτά που είναι ήδη εγκατεστημένα στο ρολόι και εδώ είναι εντυπωσιακά μεγάλη η γκάμα των διαφορετικών καντράν, αν θέλει να τα πει κανείς έτσι, που έχει διαθέσιμα η εταιρεία. Υπάρχουν επιπληρωμή, υπάρχουν διαφορετικά τα οποία είναι δωρεάν. Μπορεί ο καθένας να διαλέξει αυτό που θέλει και να το εγκαταστήσει στο ρολόι του. Τώρα, στις υπόλοιπες επιλογές, στην παρακολούθηση της υγείας μας, το Huawei True Sleep, το σύνολο των δυνατοτήτων που έχουν τα ρολόγια της Huawei για να παρακολουθούν την ποιότητα αλλά και τη διάρκεια του ύπνου μας, το οποίο είναι προφανώς ενεργοποιημένο σε εμένα, το Activity Reminder, το οποίο όπως πάντα μας θυμίζει κάθε κάποιες ώρες να κουνηθούμε λίγο αν δουλεύουμε σε γραφείο ή αν γενικά καθόμαστε σταθεροί για μεγάλο χρονικό διάστημα. Και κάτι που γενικότερα αποτελεί πρόβλημα, θα μπορούσε να πει κανείς, για τη διάρκεια της μπαταρίας σε ρολόγια άλλων εταιριών, η Huawei το έχει λύσει εδώ και αρκετά χρόνια, η συνεχόμενη μέτρηση των καρδιακών παλμών μας, η οποία μπορεί να γίνει με δύο διαφορετικούς τρόπους, είτε με έξυπνο τρόπο κάθε κάποιο χρονικό διάστημα που καταλαβαίνει το ρολόι ότι έχει νόημα να μετρήσει τους παλμούς μας, είτε σε πραγματικό χρόνο και σε 24-ωρη βάση. Η δεύτερη επιλογή έχει μια μικρή επίπτωση στην μπαταρία, στην απόδοση της μπαταρίας και στο GT3 SE και γενικότερα σε οποιοδήποτε smartwatch, και πάλι όμως τα ρολόγια της Huawei, ακόμα και με μέτρηση σε πραγματικό χρόνο σε 24-ωρη βάση, δεν έχουν το πρόβλημα με την απόδοση της μπαταρίας που έχει ένα συγκεκριμένο ρολόι που βγήκε πριν λίγο καιρό από άλλη βέβαια εταιρεία. Τώρα εδώ πάντα έχουμε και την επιλογή να μας ενημερώσει η εφαρμογή και το ρολόι με δόνηση αν οι παλμοί μας ξεπεράσουν ή πέσουν κάτω από ένα συγκεκριμένο όριο που θα θέσουμε εμείς. Χρήσιμο αυτό και σε κάποιες περιπτώσεις. Στις υπόλοιπες επιλογές, αυτόματη μέτρηση του στρες, πάντα απενεργοποιημένη σε δικό μου ρολόι, και η περιεκτικότητα του αίματος σε οξυγόνο, η οποία και πάλι με έξυπνο τρόπο γίνεται περιοδικά από το ίδιο το ρολόι και μας το παρουσιάζει σε γράφημα που θα δούμε στη συνέχεια, μπορούμε φυσικά να ενεργοποιήσουμε και εδώ ένα όριο που αν πέσει κάτω από αυτό η περιεκτικότητα στο αίμα μας και πάλι το ρολόι θα μας ειδοποιήσει. Τώρα εδώ υπάρχουν κάποιες ακόμα, μάλλον πολλές ακόμα επιλογές που έχει νόημα να δούμε. Η μουσική είναι η δυνατότητα που έχουμε να μεταφέρουμε μουσική στο ρολόι και να συνδέσουμε σε αυτό κατευθείαν, απευθείας ένα ζευγάρι ασύρματων ακουστικών ώστε να ακούμε μουσική χωρίς να έχουμε απαραίτητα το τηλέφωνό μας μαζί.
Το App Gallery, το οποίο σε αυτή τη σειρά ρολογιών της Huawei υπάρχει στην εφαρμογή του Huawei Health και μπορούμε να εγκαταστήσουμε επιπλέον εφαρμογές στο ρολόι μας, μια αρκετά μεγάλη λίστα, δεν θα δούμε αυτή τη στιγμή τουλάχιστον περισσότερες λεπτομέρειες, οι ειδοποιήσεις που μπορούμε να επιλέξουμε εμείς από ποιες εφαρμογές θα δεχόμαστε ειδοποιήσεις στο ρολόι μας, ώστε αν κάποιες από αυτές δεν θέλουμε να δονείται το ρολόι στο χέρι μας όλη την ώρα, να το απενεργοποιήσουμε, συνεχίζουμε, ξυπνητήρι, αν για κάποιο λόγο θέλουμε να προσθέσουμε ένα από την εφαρμογή και όχι από το ίδιο το ρολόι, ο καιρός, που προφανώς χρειάζεται πρόσβαση στην τοποθεσία μας για να ενημερώνεται σωστά, οι αγαπημένες επαφές που μπορούμε να ορίσουμε μέχρι 10 επαφές, τις οποίες μπορούμε να πάρουμε κατευθείαν τηλέφωνο από το ρολόι. Εδώ το Watch 3 και το Watch 3 Pro διαφέρουν, αφού είχαν πρόσβαση σε ολόκληρο τον τηλεφωνικό μας κατάλογο, γρήγορες απαντήσεις που μπορούμε να προσθέσουμε και δικές μας, ώστε όταν κάποιος μας πάρει τηλέφωνο και δεν μπορούμε να μιλήσουμε, να του στείλουμε ένα μήνυμα ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε ή κάτι άλλο παρόμοιο. Τώρα, αυτές είναι όλες οι βασικές επιλογές που έχει η εφαρμογή του Huawei Health και παραμένουν όλες πολύ χρήσιμες. Πάμε λίγο να δούμε και στην πράξη κάποιες από αυτές στο ίδιο το GT3 SE. Και εξαφανίστηκε πάλι από το πλάνο για λόγους πολιτικής ορθότητας στο Galaxy Z Fold 4. Έχω στα χέρια μου και πάλι το GT3 SE. Πάμε να δούμε λίγο στην πράξη αυτό που περιέγραφα νωρίτερα, ότι παρακολουθεί μονίμως τους καρδιακούς παλμούς μας. Εγώ έχω επιλέξει την έξυπνη μέτρηση κατά κάποιο χρονικό διάστημα και εκτός του ότι μας δείχνει τους παλμούς μας αυτή τη στιγμή, μας βγάζει και ένα διάγραμμα για το πώς είναι αναλυτικά από τις 12 το βράδυ που ξεκινάει κάθε μέρα τουλάχιστον ημερολογιακά και ένα διάγραμμα με τους παλμούς μας και ένα μέσο όρο για τις τελευταίες 10 συνήθως ημέρες. Μάλλον όχι, συγγνώμη, για την τελευταία εβδομάδα. Αυτά λοιπόν για τους καρδιακούς παλμούς και σε ό,τι αφορά και πάλι την περιεκτικότητα του αίματος σε οξυγόνο, πάλι έχουμε και εδώ ένα γράφημα που το ρολόι με έξυπνο τρόπο κατά τη διάρκεια της ημέρας αλλά και κατά τη διάρκεια της νύχτας παρακολουθεί και δημιουργεί το συγκεκριμένο γράφημα. Και όταν κοιμόμαστε, ένας από τους τρόπους που το GT3 SE μπορεί να καταλάβει και να υπολογίσει το πόσο καλά κοιμηθήκαμε είναι να υπολογίζει, να μετράει και τον τρόπο που αναπνέουμε την ώρα που κοιμόμαστε. Και εδώ το GT3 SE δείχνει ότι χθες το βράδυ κοιμήθηκα 7 ώρες και 37 λεπτά, πολύ κοντά στο στόχο που δηλώνει το ρολόι ότι πρέπει να έχω καθημερινά στις 8 ώρες. Δεν το πετυχαίνω πάντα, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Σε όλα τα υπόλοιπα και πάλι το ρολόι δεν διαφέρει από αυτό που μας έχει συνηθίσει η Huawei τα τελευταία χρόνια και εδώ όποιος θέλει και πάλι να σχολιάσει ότι το γραφικό περιβάλλον θυμίζει αυτό της Apple, να πω για ακόμα μια φορά ότι δεν βλέπω πώς είναι μειονέκτημα όταν κάτι είναι πρακτικό και χρήσιμο να το χρησιμοποιούν περισσότερες από μία εταιρείες. Και επειδή είμαι σχεδόν σίγουρος ότι τόση ώρα στο βίντεο φαίνεται περίεργα το σημείο του καρπού μου που κανονικά έχω ένα ρολόι, το έχω βάλει και πάλι στο χέρι μου το GT3 SE και θα παραμείνει εκεί για τουλάχιστον μερικές ημέρες ακόμα. Προφανώς και, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, δεν διαφέρει σε κάτι από τα υπόλοιπα ρολόγια της εταιρείας σε ό,τι αφορά τις δυνατότητες του. Αυτό όμως το τονίζω και πάλι είναι πλεονέκτημα και όχι κάποιο είδους μειονέκτημα και έρχεται και αυτό επίσημα στη χώρα μας σαν μία ακόμα εναλλακτική, με προφανώς επίσης χαμηλότερο κόστος για όσους προτιμούν εκτός των άλλων αυτή την εξωτερική εμφάνιση και την σαφώς πιο απλή τουλάχιστον σε υλικά κατασκευή. Χωρίς βέβαια να σημαίνει αυτό ότι με κάποιο τρόπο είναι λιγότερο ποιοτικό, αφού εδώ και πολλά χρόνια η Huawei έχει αποδείξει ότι όλα τα έξυπνα ρολόγια της είναι εκτός των άλλων και αξιοπιστά σε βάθος χρόνου. Είναι λοιπόν σχεδιασμένο για όσους θέλουν να διαθέσουν και λιγότερα χρήματα, αλλά και προτιμούν ένα έξυπνο ρολόι με αυτή την εξωτερική εμφάνιση και είναι μια αρκετά ενδιαφέρουσα επιλογή που προσωπικά το τελευταίο χρονικό διάστημα έχω βγάλει το GT3 Pro από τα χέρια μου, το οποίο είναι και σαφώς πιο πολυτελές και διαφορετικό γενικότερα, και χρησιμοποιώ το GT3 SE χωρίς να χάσω κάποια δυνατότητα που χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου. Αυτά λοιπόν στο συγκεκριμένο βίντεο, θα τα πούμε σίγουρα και πάλι πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια!